Λοιπόν, εγώ είμαι ο Παναγιώτης. Είναι το περιβάλλον πολύ οικογενειακό, οπότε δεν χρειάζομαστε μικρόφωνα. Θέλω να έχετε την ενεργή συμμετοχή σας, γιατί είναι ένα πολύ ενδιαφέρον που ταλαντίζει τον αθλητικό κόσμο και αυτοί που ασχολούνται με τον αθλητισμό, οι γονείς, παιδιά, προπονητές. Και ξεκινάμε σαν αρχή να πούμε τα ωφέλη του αθλητισμού. Τώρα, ποια είναι τα παιδιά του γυμνασίου, δημοτικού, χέρια. Ας μου πούνε ένα όφελος, τι μας προσφέρει ο αθλητισμός. Πες, αγάπη μου, εσύ. Πώς? Ναι, πες μου, τι σου βοηθάει ο αθλητισμός. Μπράβο, αγάπη μου, μπράβο. Άλλο παιδάκι, πιο μεγάλο τώρα. Γιατί η ηλικία της, πώς λένε, αγάπη μου? Η ηλικία της Θάλιας είναι μικρούλα, δημοτικό και το βλέπει παιχνίδι. Και αυτό έτσι πρέπει να γίνει. Για να μπορεί να μπει στο άθλημα πιο ενεργά αργότερα, γιατί όσο μεγαλώνει υπάρχουν και μεγαλύτερες απαιτήσεις. Λοιπόν, ο αθλητισμός είναι πολύ σημαντικός για την ψυχοκοινωνική ανάπτυξη των παιδιών και αποτελεί ένα σημαντικό πλαίσιο στο οποίο τα παιδιά βρίσκουν αποδοχή και αλληλεγγύη. Επίσης, η αθλητική εμπειρία εκτιμάται ιδιαίτερα από τα παιδιά και το να είναι ένα παιδί καλό σε ένα άθλημα αποτελεί για το ίδιο ένα ισχυρό κοινωνικό πλεονέκτημα. Λοιπόν, απόκτηση αθλητικών δεξιοτήτων. Μαθαίνουμε τις δεξιότητες του μπάντμιντον, καλύτερη τεχνική. Αποσυμφορίζουν την ένταση των παιδιών. Έχουν πολύ διάβασμα, πολύ πίεση. Είναι καλός ο αθλητισμός, εκτονώνουν τα παιδιά στον αθλητισμό και είναι καλό να πηγαίνουν σε ένα άθλημα. Αύξηση της υγείας και φυσικής κατάστασης, ενώ το ξέρουμε αυτό, τα ωφέλη του αθλητισμού. Ψυχολογικά αναπτύσσονται δεξιότητες ηγεσίας, αυτοπειθαρχίας, του σεβασμού μεταξύ των αθλητών, η ανταγωνιστικότητα, η άμυλα, η συνεργασία και η αυτοπεποίθηση. Επιπλέον, η συμμετοχή των γονέων στον αθλητισμό μπορεί να χρησιμεύσει για να φέρει πιο κοντά τις οικογένειες και να ενισχύσει την οικογενειακή ενότητα. Δηλαδή, γίνονται φιλίες. Όπως τώρα, καλή ώρα μαζευτήκατε εδώ και έχετε δεσμούς φιλίας που μπορεί και έξω γηπεδικά να βρεθείτε και να έχετε μια κοινωνικότητα. Λοιπόν, τώρα πάμε στο κομμάτι των γονιών. Οι γονείς, ερώτηση τώρα, πως γονείς επιδρούν θετικά, αρνητικά, τι γνώμη έχετε? Θέλω λίγο τη συμμετοχή σας για να γίνει και πιο ωραίο αυτή η παρουσία. Όταν το παιδί σας αθλείται σε ένα σύλλογο, όπως καλή ώρα τώρα στο μπάντμιντον, η επίδραση είναι θετική μόνο θετική. Πες μου μια θετική επίδραση. Δεν ασχολείται με τα τάμπλετ και τα κινητά και ασχολείται με κάτι άλλο. Πολύ σωστά. Ωραία. Έχουμε πολλά θετικά λοιπόν, αλλά έχουμε και αρνητικά. Εμείς είδαμε να εστιάσουμε λίγο στα αρνητικά, γιατί αυτά είναι που θα σταθούν αργότερο εμπόδιο κάποια στιγμή στο παιδί για να εξελιχθεί. Θα τα δούμε λίγο από έρευνες και πιο συνοπτικά. Η γονική παρέμβαση είναι ένα φαινόμενο το οποίο έχει απασχολήσει πλήθος ερευνητών. Δηλαδή έχει διάφορες πτυχές, άλλοτε θετικές, άλλοτε αρνητικές. Είπαμε ποιες είναι πάνω κάτω θετικές, θα τις δούμε και στη συνέχεια. Μια θετική γονική παρέμβαση μπορεί να επηρεάσει καλά αποτελέσματα τόσο στην συμπεριφορά όσο και στην εξέλιξη των παιδιών, αθλητών. Ενώ μια αρνητική γονική παρέμβαση μπορεί να επιφέρει τα ακριβώς αντίθετα. Τι εννοούμε? Υπάρχουν γονείς που είναι πολύ υποστηρικτικοί, καθόλου υποστηρικτικοί, υπερυποστηρικτικοί, αδιάφοροι, πιεστικοί, επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό την παρέμβασή τους και στην αθλητική τους εξέλιξη των παιδιών. Οι βασικότεροι παράγοντες οι οποίοι επηρεάζουν την παρέμβαση των γονέων είναι η προσωπικότητά τους. Οι τρόποι με τους οποίους έχουν αναθρέψει το παιδί, τα παιδιά σας, οι προσδοκίες που έχουν από αυτά, η συμπεριφορά τους καθώς και το γενικότερο κλίμα που έχουν αναπτύξει μεταξύ τους. Ας μιλήσουμε θετική παρέμβαση των γονέων. Συναντάται και στα πρακτικά ζητήματα. Μια θετική παρέμβαση και για τον γονέα είναι η μετακίνηση.
από τους χώρους προπόνησης, να του παρέχει καλό αγωνιστικό εξοπλισμό. Όλα αυτά βοηθάνε τον αθλητή και ψυχολογικά, την κατάλληλη διατροφή, καθώς και οικονομική στήριξη για τη συμμετοχή τους στους αγώνες. Επιπλέον, οι γονείς στηρίζουν τα παιδιά τους δίνουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν ενεργότερα στο άθλημα, να ασκούνται με περισσότερη διάθεση. Αυτό έχει αποτέλεσμα να έχουν μεγαλύτερη διάθεση τα παιδιά, γιατί μερικές φορές δεν έχουν διάθεση και πρέπει εκεί να είμαστε κοντά τους για να αναπτύξουμε αυτό το κίνητρο της συμμετοχής τους στην προπόνηση. Να θέσουν υψηλούς στόχους και να γνωρίζουν ότι ακόμα και στις δύσκολες στιγμές, δηλαδή είτε χάσει είτε έχει τραυματιστεί, να μην απογοητευτεί, να είναι δίπλα τους και να τους στηρίξουν. Όχι δηλαδή αν χάσει ή να το βάλουμε τις φωνές, γιατί πολλοί γονείς, αυτό είναι το αρνητικό κομμάτι, δεν είναι υποστηρικτικοί. Είναι αρνητικοί, τους βάζουν τις φωνές γιατί πήγες έτσι, γιατί δεν πρόσεξες εκεί πέρα, έχασες το παιχνίδι κλπ. Μετά από μια θετική παρέμβαση των γονέων, τα παιδιά καταφέρουν να ευχαριστούν την αθλητική εμπειρία. Δηλαδή, γυρίζει το παιδί κουρασμένο από την προπόνηση, προσπαθούν οι γονείς να του μιλήσουν ενθαρρυντικά, να του πούν μπράβο, έμαθα πήγες πολύ καλά, δεν πειράζει, πρέπει να κουραστούμε για να γίνεις και καλύτερος. Να βελτιώσουν την απόδοσή τους και να αποκτούν περισσότερες γνώσεις στο άθλημα. Έτσι αποκτούν γενικότερα ενδιαφέρον για τον αθλητισμό. Το σπουδαιότερο αποτέλεσμα της θετικής επίδρασης είναι η ενίσχυση και η θωράκιση της αυτοπεποίθησης. Η αυτοπεποίθηση που είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, θα την αναφέρουμε λίγο πώς μπορούμε να τη βελτιώσουμε αυτή την αυτοπεποίθηση. Με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά, αθλητές, μπορούν να πατούν γερά στα πόδια τους, να εμπιστεύονται τις δυνάμεις τους, να αξιολογούν κατάλληλα τις δυνατότητές τους και να καταφέρουν να ξεχωρίζουν τον αθλητικό χώρο. Δυστυχώς όμως υπάρχουν και αρνητικές πλευρές. Είπαμε αρνητικές γονικές παρεμβάσεις που ταλαντίζουν στον χώρο του αθλητισμού. Συνήθως και περισσότερο στην εφηβεία, που τα παιδιά εκεί πέρα είναι λίγο πιο ζωηρά. Εκεί δεν έχουμε λίγο την υπομονή, εμείς κουρασμένοι από τη δουλειά. Ασκούν οι γονείς μεγάλη πίεση και μπλέκονται υπερβολικά, με αποτέλεσμα να προκαλούν αρνητικά συναισθήματα και κατ' επέκταση κακές επιδόσεις στα παιδιά αθλητές. Οι αρνητικές τους δράσεις αντικατοπτρίζονται σε βλαβερές συνήθειες των παιδιών για την αθλητική τους εξέλιξη και στην έλλειψη αυτοπεποίθησης και αυτονομίας. Όπως είπαμε, το τάμπλετ, μια αρνητική που πρέπει να το δώσουμε με τρόπο να καταλάβει, όχι όμως με παρέμβαση που να φέρει αντίδραση, ειδικά στην εφηβεία. Οι γονείς οι οποίοι έχουν αντιλήψεις, πεποιθήσεις και στάσεις διαφορετικές από εκείνες των παιδιών αθλητών προκαλούν μια αρνητική αθλητική εμπειρία. Δηλαδή, αν ένας γονιός δεν ξέρει από αθλητισμό ή δεν ξέρει το όφελος, είναι και λίγο αδιάφορο. Το να είναι αδιάφορος ο γονιός, μάλλον και το παιδί κάπως έτσι θα πάρει τον ίδιο δρόμο, την αδιαφορία. Πρέπει να σημειωθεί ότι η υπερβολική πίεση για διακρίσεις και συνεχείς επιτυχίες δεν γίνεται αντιληπτή από τους γονείς, στον βαθμό που βιώνεται από τα ίδια τα παιδιά. Γι' αυτό και πολλές φορές οδηγούν τα παιδιά στα όρια τους. Ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια του αγώνα, η επιθετική ή αγενή συμπεριφορά ενός γονέα, οι φωνές, οι προσβολές, η κριτική προς τους άλλους μπορεί να οδηγήσουν το παιδί ακόμα και σε παραίτηση από το άθλημα. Δηλαδή δεν θέλουμε απογοήτευση, θα πρέπει να μιλάμε με γνώμονα την αυτοπεποίθησή τους, ότι αυτό που κάνουν είναι να το εκτιμήσουν. Και επίσης ακόμα ένα αρνητικό είναι οι υπερβολικές προσδοκίες των γονέων, γίνονται αιμονικές σε βαθμό που τα παιδιά παραμένουν στο άθλημα δίχως να τους προκαλεί ευχαρίστηση καθαρά και μόνο από φόβο. Πολλοί προπονητές, τα παιδιά τους εισαγωγικά, που το έχουμε συναντήσει, επειδή υπήρξαν οι ίδιοι πρωταθλητές, υπάρχει μία πίεση, ή μπορεί να μην είναι πρωταθλητής ο γονέος, να είναι αθλητής. Κατευθύνουν το παιδί τους σε ένα άθλημα που αυτοί καταφέρανε. Με αποτέλεσμα να έχουν προσδοκίες πολλές και χάνουν τη διαχείριση και το παιδί εκνευρίζεται και χάνει την ευχαρίστηση και δεν πάει από χαρά. Πάει και μόνο από φόβο ή για να ευχαριστήσει τους γονείς του. Συνοπτικά τώρα 10 κανόνες. Αυτό Αλέκο το δώσουμε σε χαρτί για να το βάλουμε και
στο σύλλογο 10 κανόνες που είναι γνωστοί ως κώδικα συμπεριφοράς των γονέων. Κατά τη διάρκεια των αγώνων θα πρέπει να βρίσκονται στις θέσεις των θεατών. Δηλαδή υπάρχουν πολλοί γονείς, μπαίνουν μέσα στο γήπεδο, προκαλούν νευρικότητα στο παιδί, πρέπει να είναι στις κερκίδες. Ναι, στις θέσεις των θεατών. Ναι. Δεν θα συμβουλεύουν τον προπονητή για το πώς θα κάνει τη δουλειά του. Υπάρχουν και αυτοί οι γονείς. Δεν το κάνουν από κακία, το κάνουν επειδή θέλουν να διακριθούν τα παιδιά τους. Αλλά αυτό μπορεί να είναι λάθος. Τις περισσότερες φορές είναι λάθος. Δεν θα απευθυνθούν υποτιμητικά σχόλια στους προπονητές, στους επίσημους και στους παίκτες της μίας ή της άλλης ομάδας. Δεν θα προσπαθούν να καθοδηγήσουν το παιδί τους κατά τη διάρκεια ενός αγώνα. Εννοείται δεν θα καταναλώσουν αλκοόλ στους αγώνες, ούτε θα βρίσκονται σε αυτούς υπό την επίρρεια αλκοόλ. Θα δείχνουν ενθουσιασμό για την ομάδα του παιδιού τους και θα προσφέρουν τη στήριξή τους. Εδώ είναι και ο εθελοντισμός, η θετικότητα. Θα εκδηλώσουν το ενδιαφέρον με ενθουσιασμό για τη στήριξη του παιδιού τους. Θα έχουν τον απόλυτο έλεγχο των συναισθημάτων τους κάθε στιγμή. Δηλαδή και κάποια στιγμή, αν εκνευριστείτε, δεν πρέπει να το δείξετε. Θα προσφέρουν τη βοήθειά τους που τους ζητείτε από τους προπονητές και τους υπεύθυνους και θα εκφράζουν τις ευχαριστήσεις τους στους προπονητές και τους υπεύθυνους των αθλητικών οργανώσεων. Θέλετε κάτι εδώ που σας έκανε εντύπωση να μου πείτε την εμπειρία σας ή αν έχετε καμία ένσταση? Μπορείτε να το κάνετε και σαν πριν προχωρήσουμε. Στο άθλημά μας αυτό θα κάνουμε. Σε κάποια άλλα αθλήματα βλέπουμε ότι δεν γίνονται. Κάτι ποδόσφαιρα, κάτι μπάσκετ εκεί. Συμφωνώ, στο ποδόσφαιρο είναι πιο συχνό. Είναι πιο συχνό το φαινόμενο. Και σε εμάς αλλά προς τις πάλι. Ναι, ναι. Και στο στίβο έχει παρόμοιες από γονείς. Δηλαδή, όταν βλέπεις τις ακαδημίες, παράδειγμα, αφήνουν τα μικρά και αντί να φύγουν έξω από το χώρο, κάθονται και επιβλέπουν. Σωστά. Ενώ σε μια τάξη όταν πας στο παιδί, τα αφήνεις και φεύγεις. Κάπως έτσι πρέπει να λειτουργείς και στον χώρο αυτό πιστεύω. Αυτό έχει να κάνει και με τις προσδοκίες που είπαμε των γονιών. Δηλαδή είναι κάποιος ο οποίος θέλει σο και καλά το παιδί του να βγει, να διακριθεί, κάνει σπασμωδικές κινήσεις, κάνει περισσότερα από αυτά που πρέπει να κάνει. Και χάνει το ρόλο του. Λοιπόν, τώρα πάμε στη σχέση γονέα-προπονητή. Τι πρέπει να κάνουν οι γονείς, ποια σχέση πρέπει να κρατήσουν με τον προπονητή, οτιδήποτε και αν συμβεί, οτιδήποτε και αν αντιληφθούν. Δεν τους αρέσει κάτι, το παν στη βουλή μου και έτσι την εμπειρία μου, όλα είναι θέμα συζήτησης και διαχείρισης. Υπάρχουν πολλοί οξύθυμοι γονείς που μπορεί να νευριάσουν, να πούνε και μια άσχημη κουβέντα, να φύγουν. Μπορεί να μην συμβαίνει σε πολλά αθλήματα, αλλά αυτό έχει να κάνει και με το χαρακτήρα του ανθρώπου. Λοιπόν, είναι αναγκαίο να υπάρξει σαφής διαχωρισμός ανάμεσα στις σχέσεις που αναπτύσσει κατά τη διάρκεια της αθλητικής δραστηριότητας ο γονέας με το παιδί αθλητή και τις σχέσεις που αναπτύσσει ο προπονητής με το παιδί αθλητή. Είναι οι διάφοροι τρόποι με τους οποίους οι γονείς παρεμβαίνουν στο έργο του προπονητή. Συνήθως φέρονται ως μέντορες των παιδιών, παίρνουν ακόμα και το ρόλο του διαιτητή, του μάνατζερ, του συμβούλου, του προπονητή. Κάτω από αυτούς τους ρόλους έχουν ως σκοπό να επέμβουν στην αθλητική καριέρα του παιδιού, δηλαδή να μπουν στο παιχνίδι του παιδιού. Νομίζουν ότι θα τα βοηθήσουν όπως θερούν και αυτό είναι αρνητικό. Προκειμένου να απευθυνθούν αυτές οι παρεμβατικές γονικές συμπεριφορές, οι προπονητές πρέπει να βάζουν τα όρια. Αλέκο μου. Και όλοι οι προπονητές να βάζουμε όρια. Αυτό σημαίνει ότι οι προπονητές πρέπει με τη συνεργασία ειδικών συμβούλων να δημιουργούν σεμινάρια, όπως καλή ώρα κάνουμε τώρα ένα μάζεμα, ένα σαν ένα είδος σεμινάριο, να μπορούμε να δώσουμε κάποιες κατευθυντήριες γραμμές διαχείρισης συμπεριφοράς. Τόσο στην αγωνιστική όσο και προς τα παιδιά τους. Είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να διδαχθούν συγκεκριμένες τακτικές συμπεριφορών σε συνδυασμό με το να αναπτύξουν μια ουσιώδη επικοινωνία με τους προπονητές. Βασική προϋπόθεση είναι αυτές οι συζητήσεις να μην γίνονται παρουσία των παιδιών. Ούτε κατά τη διάρκεια του αγώνα ή μιας προπόνησης. Δηλαδή έχετε ένα θεματάκι,
θα πάτε τον Αλέκο δίπλα στο τέλος της προπόνησης ή κάποια άλλη στιγμή που δεν θα έχει δουλειά για να συζητήσετε ένα θεματάκι που εντοπίσετε. Πιστέψτε με ότι μόνο με τη συζήτηση ο κάθε προπονητής, επειδή είναι πολύ χρόνο με τα παιδιά σας, είναι ένας δεύτερος πνευματικός πατέρας, ξέρει και καταλαβαίνει τι το απασχολεί, ακούστε τον, γιατί είναι μαζί σας, θέλει να σας βοηθήσει. Οπότε, Αλέκο, ο ρόλος είναι πολλαπλός ο ρόλος και εδώ ήθελα να σας πω σε όλους και στα παιδιά ότι συμβαίνουν πράγματα καθημερινά που δεν τα αντιλαμβάνομαι εγώ προσωπικά πολλές φορές και γι' αυτό πρέπει είτε οι γονείς είτε τα παιδιά να έρχονται και να το λένε. Γιατί περνάει ο χρόνος και μετά γιγαντώνεται κάτι το οποίο δεν έχει και κάτι σοβαρό. Έχει συμβεί. Γίνονται πράγματα μεταξύ των παιδιών και δεν τα αντιλαμβάνομαι εγώ. Και δεν μπορώ να λειτουργήσω και να βοηθήσω. Αν το ήξερα όμως, αν το αντιλαμβανόμουν, θα ήταν διαφορετικό. Εδώ σας παρακαλώ λοιπόν όλους να συμβάλλετε σε αυτό. Λοιπόν, γι' αυτό ο προπονητής πρέπει να διακρίνεται από 3 βασικές αρετές και πιστεύω ότι τις αρετές αυτές τις έχει ο Αλέκος. Δεν είναι επειδή είναι μπροστά μου, επειδή τον ξέρω χρόνια, είμαστε και συνεργάτες, είμαστε φίλοι και βλέπω πως κινείται και με τη διαχείριση συμπεριφοράς των παιδιών. Έχει απέραντη αγάπη για τα παιδιά, ανεξάρτητη υπομονή και πλήρη αυτοκυριαρχία. Δηλαδή θα το δείτε, δεν θα νευριάζει, μπορεί να αναβράζει μέσα του, θα εκδηλώσει σε άλλο χώρο. Αυτό πρέπει να κάνουμε και οι γονείς. Λοιπόν, ο προπονητής είναι ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες που καθορίζει σε μεγάλο βαθμό τόσο την απόδοση των παιδιών στο εκάστοτε άθλημα, όσο και στη συναισθηματική τους ανάπτυξη. Σημαντικό εργαλείο για την επίτευξη των στόχων αυτών αποτελεί η ανατροφοδότηση. Η ενθάρρυνση μαζί με τη διόρθωση λαθών, αυτό που κάνουμε καθημερινά στα φυτόρια μας και η στενή συναισθηματική σχέση του προπονητή. Πολλά πράγματα να ξέρετε τα παιδιά σας θα εκμεστρευτούν στον προπονητή. Πρέπει να τα έχετε καλά με τον προπονητή, γιατί μπορεί μέσα από τον προπονητή να μάθετε πράγματα που δεν τα έχετε αντιληφθεί. Γι' αυτό να τον έχετε δίπλα, γιατί είναι μαζί σας. Θέλει να βοηθήσει τα παιδιά να εξελιχθούν και στην κοινωνία και σαν προσωπικότητες με αξίες, αλλά και στον αθλητισμό. Φαντάζεστε το άθλημά μας με νεύρα. Έτσι βάζετε αυτή την εικόνα στο μυαλό σας. Αν ψάξετε στο διαδίκτυο θα βρείτε βιντεάκια με ένταση στο άθλημά μας και με ξύλο, αλλά είναι τόσο σπάνια, κυρίως στην Ασία. Είναι πολύ σπάνιο. 2 παίκτες για κάποιο λόγο ορμάνουν ένας τον άλλον και παίζουν κουνιές. Μέχρι τώρα έχω δει 2 φορές. Περικλείεται περισσότερο. Εντάξει, το ποσοστό είναι και πολύ μικρό, 1% θα είναι. Και να ξέρετε το άθλημά μας είναι παγκοσμίως, δεν θα πω πρώτο, αλλά μέσα στην πεντάδα όλων των αθλημάτων σε προσέλευση αθλητών, αθλούμενων, για να καταλάβετε το ποσοστό. Αντίθετα, όπως λέει η έρευνα, η ελληνική κριτική, η μη αναγνώριση της προσπάθειας του προπονητή από τους γονείς, η απόμακρη σχέση του προπονητή συνήθως οδηγούν τα παιδιά προς την παραίτηση. Δηλαδή, άμα κάσουμε αυτό το τρίπτυχο, τα παιδιά κρυώνουν, ας πούμε, δεν το παίρνουν ζεστά και θέλουν να αλλάξουν άθλημα. Ακούω αυτή την ώρα για το γονέα. Και για τον προπονητή. Ναι. Δεν έχω ακούσει πώς θα κάνουμε επιλογή προπονητή, γιατί εγώ έχω ακούσει 100 προπονητές τα τελευταία 10 χρόνια που κάνουν χρήση του αντρισμού. Εντάξει, υπάρχουν και... Δεν ακούω να έχει κάνει ένα σχόλιο ότι πρέπει να προσέχουμε τους προπονητές μας. Και πώς θα ψάξουμε να βρούμε ένα τέτοιο περίεργο άνθρωπο να μην τον έχουμε δίπλα μας. Δεν το κατάλαβα. Για λίγο πιο απλά. Πώς μπορεί να αποφύγει, δηλαδή, παράδειγμα, έναν τοξικό προπονητή. Πώς μπορεί να το αποφύγει. Πώς μπορεί να άμα συζητήσεις λίγο μαζί του 5 λεπτά, θα καταλάβεις αν είναι αρνητικός, αν έχει θετικότητα, αν είναι αρνητικός. Δεν πιστεύω ότι θα το καταλάβεις. Δηλαδή, αυτά τα κοριτσάκια που είχαν παρεμβολές από τους προπονητές, δεν είχαν ψάξει γονείς. Κοίταξε, αυτό πάντα κοιμώνει κινδύνους, γι' αυτό θέλει σχέση.
να είναι πολύ δεμένοι. Δηλαδή αποκλείεται, αν ο γονιός ήταν κοντά στα παιδιά, θα αποκλείεται ο γονιός να μην έπαιρνε κάτι να αντιλαμβανότανε. Αυτό το λέω. Προφανώς υπάρχουν και οι γονείς οι οποίοι τα παρκάρουν τα παιδιά, δεν έχουν τη σχέση που πρέπει να έχουν με τον προπονητή, τα παρκάρουν και φεύγουν. Και αυτό είναι ένα αρνητικό μέρος από την πλευρά του γονιού. Μπορεί να μην το έκανε ο προπονητής, να το έκανε στο σχολείο, να το έκανε με έναν άλλον. Αυτή είναι αρνητική επιρροή. Σε βλέπω αποφύγετε το θέμα του προπονητή ή το πας στην άκρη. Όχι, δεν είναι. Είναι... Άμα στην κοινωνία μας έχουν γίνει πιο περίπλοκα. Ναι, το τρίπτυχο, γι' αυτό μιλάμε για το τρίπτυχο. Ένας γονιός που δουλεύει τα 12 ώρες την ημέρα δεν μπορεί να είναι... Δεν είναι δικαιολογία αυτό. Όχι, άλλο δεν μας αδειώσει. 5 λεπτά θέλει να καταλάβεις. Ένας γονιός που δουλεύει 12 ώρες δεν θα πάει το παιδί του να κάνει όλα αυτά που λέτε. Όλα αυτά που λέτε. Καμιά φορά... Εντάξει, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Δεν πρέπει να εφησυχαζόμαστε δηλαδή. Αυτό που είπες. Πρέπει και εσείς, όλοι μας, και οι προπονητές και ο γονιός, επειδή η κυρία είναι δύσκολη, πρέπει να ψαχνόμαστε με το παιδί να συζητάμε, γιατί αυτές οι 12 ώρες μπορεί να μην σου αφήνουν χρόνο να συζητήσουμε το παιδί. Αυτό όμως είναι λάθος πρώτο και του γονιού. Λοιπόν, ο προπονητής καθημερινά στο σύλλογο επηρεάζει τα παιδιά με τη συμπεριφορά του και το χαρακτήρα του. Αυτό το αντιλαμβάνεστε κι εσείς. Καλή ώρα, ήρθατε στον Πλάτων, καταλάβατε το χαρακτήρα του Αλέκου. Εντοπίσατε το χαρακτήρα του, τη συμπεριφορά του και επιλέξετε να έρθετε σε αυτό το άθλημα, γιατί πρώτα αυτός ο άνθρωπος βάζει τις γραμμές. Αυτός ο χαρακτήρας θα διαμορφώσει και τα παιδιά σας. Διαμορφώνει χαρακτήρες και βοηθάει συνεχώς να αναπτυχθούν όχι μόνο αθλητικά, αλλά και στην κοινωνικοποίησή τους, στο ήθος τους, στις αρχές και στις αξίες που θα βιώσουν στο σύλλογο. Τότε μόνο ο προπονητής αναβαθμίζεται σε δάσκαλο όταν επηρεάζει θετικά τη διαμόρφωση της προσωπικότητας των παιδιών ανεξάρτητα από τις αθλητικές επιδόσεις. Υπάρχουν και όμως και ακραίες περιπτώσεις, όπως είπες αυτές, που συμφωνούμε, υπάρχουν σε όλους τους κλάδους των επαγγελμάτων, που δεν έχει να κάνει μόνο με τον προπονητή, έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Μπορεί να ήταν τώρα προπονητής, μπορεί να είναι γιατρός, μπορεί να είναι αστυνομικός, δεν παίζει ρόλο το επάγγελμα. Συμπερασματικά, όταν τα παιδιά ξεκινούν να αθλούνται, ένα νέο πρόσωπο μπαίνει στη ζωή τους, το οποίο συνδιαμορφώνει την ολόκληρη ανάπτυξή τους και είναι ο προπονητής. Ειδικά στη μικρή ηλικία τον θεωρούν πολύ σαν Θεό, τον έχουν γιατί βλέπει και πώς αντιμετωπίζει τα παιδιά, το άθλημα, το διαχειρίζεται καλά. Ο προπονητής βοηθάει τους αθλητές να δυναμώσουν τόσο σωματικά όσο και ψυχικά και τους γεμίζει θετικά κίνητρα για να συνεχίσουν τον αθλητισμό. Όλοι μας οι προπονητές, ο σκοπός είναι αυτός, να φέρουμε και άλλα παιδιά, να βοηθήσουμε τα παιδιά να εξελιχθούν. Η δουλειά του έχει σημαντικό παιδαγωγικό χαρακτήρα, ενώ παράλληλα λειτουργεί για τα παιδιά ως πρότυπο ή ως ηγέτης της ομάδας τους. Τώρα η ενασχόληση των παιδιών με τον μπάντμιντον, τις ωφέλειες. Τα ξέρετε πάνω κάτω, έτσι λίγο τα συνοψίζουμε. Συνδυασμό σωματικής και διανοητικής φυσικής ικανότητας, στην οποία σημαντικό ρόλο κατέχει η αυτοπεποίθηση. Από σχετική έρευνα έχει προκύψει ότι οι ενασχολούμενοι με τα αθλήματα ρακέτας εμφανίζουν αδιάκοπη νοητική και ψυχοφυσιολογική εξέλιξη. Το άθλημα έχει στόχο την διαρκή αυτοβελτίωση, την αρμονική ισορροπία σώματος, πνεύματος και γενικότερα ενός περισσότερο αισιόδοξου και θετικού τρόπου ζωής, στον οποίο υιοθετούν ακόμα και στην καθημερινότητά τους. Συμβάλλει στη βελτίωση τόσο της θέλησης όσο και της πειθαρχίας. Διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην ενίσχυση της αυτοπεποίθησης. Θα το συναντήσουμε και μετά θα δούμε και την αυτοπεποίθηση, πώς μπορούμε να την ενισχύσουμε. Για να μην σας κουράζω, πάμε στην αυτοπεποίθηση, που είναι η ικανότητα ενός ατόμου να είναι επιτυχημένο στο άθλημά του. Έχει την πεποίθηση ότι θα τα καταφέρει. Όπως παράδειγμα είπε ο Αλέκος πριν λίγο, ένα παράδειγμα για τον Ραφαήλ.
κρύβει στον πόντο ένα παιχνίδι. Πού οφείλεται και έχασε? Στην έλλειψη αυτοπεποίθησης. Από πού προήλθε η έλλειψη αυτοπεποίθησης? Είχε ένα τραυματισμό και φοβότανε μην πάθει υποτροπή. Γι' αυτό λοιπόν η έκβαση σε σχέση με την αυτοπεποίθηση παίζει μεγάλο ρόλο. Ο αθλητής που θέλει να πετύχει πρώτος σε αυτόν τον πόντο οφείλει να αξιοποιήσει το μέγιστο της αυτοπεποίθησής του. Αυτό ώστε να είναι ένα αποφασιστικό χτύπημα για να κερδίσει τον αγώνα. Το αντίθετο, όταν ένας νεαρός αθλητής ή αθλήτρια που δεν διαθέτει υψηλό επίπεδο αυτοπεποίθησης, είναι πολύ πιθανό παρά το όποιο ταλέντο την κρίσιμη στιγμή να μην μπορέσει να αποδώσει. Το άγχος και η πίεση που τον κυριεύουν τη στιγμή εκείνη και ακριβώς του λείπει η αυτοπεποίθηση. Αποπροσανατολίζεται από το στόχο. Το να μην διαθέτει αυτοπεποίθηση ο αθλητής πιθανόν σημαίνει ότι δεν έχει το κατάλληλο έναυσμα και τα απαραίτητα κίνητρα για να εξελιχθεί και να διακριθεί. Τώρα, πώς θα ενισχύσουμε την αυτοπεποίθηση? Αυτή ενισχύεται και εσωτερικά από τους ίδιους αθλητές και με τη συναισθηματική τους κατάσταση και άλλοτε με εξωτερικούς παράγοντες, όπως είναι οι προπονητές, οι γονείς. Έχουμε πει πώς πρέπει να βοηθάνε οι γονείς, ο προπονητής και οι συναθλητές τους. Βασικός παράγοντας είναι η θέληση του αθλητή, πρώτα να προπονηθεί σκληρά και έπειτα να αγωνιστεί με αποφασιστικότητα. Η εμπειρία παίζει μεγάλο ρόλο. Όσες περισσότερες φορές συμμετέχει σε αγώνες και στις προπονήσεις, συμβάλλουν θετικότητα στην ενίσχυση της αυτοπεποίθησης. Να μην παραλείπουν τα προηγούμενα επιτεύγματά τους, μην παίρνουν τις αποτυχίες πολύ βαριά και καταβάλλονται συναισθηματικά, έλεγχο συναισθηματισμού δηλαδή, να έχουν πρότυπα μεγάλων αθλητών, έτσι για να ενισχύσουν την αυτοπεποίθηση, να βλέπουν βίντεο αγώνες με κορυφαίους αθλητές. Αυτό βάζουν τα παιδιά μας, δηλαδή τους λέω δείτε κάποιον αγώνα, Ολυμπιακούς αγώνες, που είναι το επίπεδο υψηλό, έτσι να πάρουν εικόνες. Έτσι που γίνεται μια ανατροφοδότηση, να χρησιμοποιήσουν το θετικό αυτοδιάλογο και παιχνίδια ρόλο για να ελέγχουν τη σκέψη τους. Αυτό είναι ένα προπονητικό τρικάκι που ο προπονητής λέει στον αθλητή: αν έχεις νεύρα, δεν μη σπάς τη ρακέτα παράδειγμα, ή μην αντιμιλάς, μη βρίζεις. Κάνε ένα αυτοδιάλογο μεταξύ σου, με τον εαυτό του, που να έχει σκοπό την αύξηση της αυτοπεποίθησης. Θα τα πάω καλύτερα, μπορώ, μπράβο, λέξεις κλειδιά, αυτά ο κάθε προπονητής θα τα οδηγεί. Τελειώνοντας τώρα τρία συμπεράσματα έτσι σε όλη αυτή την έρευνα. Η αυτοπεποίθηση αποτελεί απαραίτητο εφόδιο για κάθε χώρο, ειδικότερα στον χώρο του αθλητισμού και πιο συγκεκριμένα στον χώρο των αθλημάτων ρακέτας κρίνεται αναγκαία η ύπαρξη αυτής. Ο λόγος που αυτή έχει μεγάλη σημασία είναι ότι ενισχύει τις αθλητικές επιδόσεις, συμβάλλει στην κατάκτηση στόχων και δημιουργεί πρόσφορο έδαφος για επιτυχίες. Τα αποτέλεσματα έδειξαν ότι οι προπονητές και οι γονείς έχουν την ευθύνη της παρακίνησης και της συμπαράστασης, τόσο και τη βελτίωση των ικανοτήτων, όσο και την ενίσχυση της απόδοσης των αθλητών, είτε είναι έφηβοι είτε είναι ενήλικες. Προτείνεται στους γονείς και στους προπονητές να είναι ευέλικτοι στη συμπεριφορά τους, να υιοθετούν διαφορετική αντιμετώπιση των αθλητριών ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες του κάθε παιδιού, του κάθε αθλητή. Η επιτυχημένη σχέση της τριάδας προπονητή-γονέα-αθλητή μπορεί να επιφέρει τα επιθυμητά αποτελέσματα χωρίς να στερήσει από το παιδί τη χαρά και τη διασκέδαση που λαμβάνει από τη συμμετοχή του στα σπορ. Στην προκειμένη περίπτωση στο μπάντμιντον. Ο στόχος είναι κοινός και συνεπώς ο ρόλος του προπονητή είναι να απομακρύνει αρνητικές συμπεριφορές που εμποδίζουν τα παιδιά από την ομαλή τους ανάπτυξη και το χτίσιμο μια υγιούς σχέσης με τον αθλητισμό. Αυτά, ευχαριστώ για την προσοχή σας. Οι προπονητές γίνονται από κάτι που έχουν βαθιά μέσα τους. Αν θέλετε να πείτε κάτι, να συμπληρώσετε, με πολύ χαρά να το μοιραστούμε όλοι μαζί, γιατί πρέπει να γίνονται αυτές οι ανατροφοδοτήσεις για να μπορούμε να είμαστε καλύτεροι και σαν γονείς και σαν άνθρωποι.
Θέλω να πω και εγώ κάτι και ο Νίκος ο Κοφοντόλης θέλει να πει κάτι. Πρώτο ο Νίκος. Καλησπέρα σε όλους. Θα κάνω την ιδιότητα του Πανεπιστήμιου. Με τον Αλέκο ήμασταν μαζί στο Πανεπιστήμιο τα χρόνια του 85 μέχρι το 90 στο ΤΕΦΑ. Θέλω να καταλάβετε κάτι που είπε ο Παναγιώτης. Ο άνθρωπος σχεδιάστηκε για να πιάνει. Αυτά είναι τα πιάτα. Πιάνει. Παίζεται ένα άθλημα όπως είναι το μπάντμιντον, το τένις ή το βόλι, το οποίο είναι κόντρα στη φύση του ανθρώπου. Αποκρούμε την μπάλα ή παίζουμε χωρίς να την πιάνουμε. Αν το κουκλάρετε λίγο και το ψάξετε, θα δείτε οι διεργασίες που γίνονται στον εγκέφαλο σε αυτό εδώ είναι εξαιρετικές. Αυτό που πρέπει να τονίσω και πρέπει να θυμάστε, γιατί είμαι και ως γονέας λίγο, θέλω να σταθώ λίγο στο ταλέντο. Το ταλέντο είναι μια φυσική κλίση. Στα ατομικά αθλήματα παίζει ένα ρόλο η δύναμη ύψους και τα σχετικά 20-30%. Στα αθλήματα που θέλουν πιο πολυεθεία, αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι η πνευματική αντοχή. Τι σημαίνει πνευματική αντοχή? Είναι η προετοιμασία του ίδιου του παιδιού να κυριαρχήσει τον εαυτό του. Εκεί το βοηθάμε τώρα. Να κυριαρχήσει. Είναι μείζον αυτό το θέμα. Και κάτι άλλο που επειδή τώρα εγώ τα πέρασα όλα, προπονητής, αθλητής, επαγγελματής, τα σχετικά. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το προσέξουν οι γονείς. Γιατί ο Παναγιώτης τα είπε πολύ καλά, αλλά τους γονείς τους χωρίζουμε σε δύο κατηγορίες. Αν ένας γονέας έχει κάνει αθλητισμό, τα βλέπει πολύ διαφορετικά από έναν γονέα που δεν έχει κάνει αθλητισμό. Παρακολουθείτε, αυτοί που έχουν κάνει αθλητισμό, είναι μείζον να παρακολουθείτε από απόσταση τα παιδιά σας και να είστε όσο πιο αντικειμενικοί γίνεται. Τα παιδιά σας θα βρουν τον δρόμο τους, αρκεί να πιστέψουμε εμείς τα παιδιά μας και παράλληλα στον εαυτό μας. Άρα είναι μια μακρά διαδρομή, ελάχιστοι θα ξεχωρίσουν, είναι νομοτελειακό αυτό, 1 ή το 2%. Αλλά τα παιδιά που θα το κάνουν θα πρέπει να ξέρουν ότι στην κορυφή έχει χώρο για πολλούς. Άρα αυτό είναι αλέγω, το λέμε τόσα χρόνια, είναι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ. Εγώ θέλω να σας χαλαρώσω λίγο. Είχαμε κάποια στιγμή μέσα στην ομάδα δύο παιδιά αδέρφια, τα οποία ήταν στην κορυφή. Λοιπόν, και κάποια στιγμή ο γονέας είναι στην άκρη, στην πόρτα του γυμναστηρίου, κάναμε μια άσκηση και έκανε νοήματα αυτός έτσι. Έκανε νοήματα στο παιδί, το ένα το παιδί. Οπότε ένας άλλος γονέας με αφέλεια τον λέει, τι κάνεις? Του λέω τι πρέπει να κάνει. Και αυτός εκεί λέει τι κάνει. Μήπως λέει είσαι προπονητής, λέει. Μήπως λέει δίνω τζάμπα τα χρήματά μου, λέει σε αυτόν. Να τα δώσω σε σένα. Και με αυτήν την απλότητά του τον ισοπαίδωσε. Δεν ξαναέκανε καμιά χειρονομία ποτέ πια. Τα παιδιά του βέβαια είχαν ημερομηνία λήξη μες στο γυμναστήριο. Μετά από λίγο καιρό σταμάτησαν. Γιατί δεν υπήρχε μια υγιής κατάσταση μέσα από το σπίτι. Αυτό μόνο ήθελα να πω και να κλείσω αυτό το κεφάλαιο. Είναι ο τύπος του γονέα, ο αρνητικός τύπος γονέα, που δεν είναι καθόλου υποστηρικτικός.